Λεγόμαστε Καλλιρόε. Είμαστε στη Σίνα 9 μεταξύ Σόλνος και Σκουφά. Σχετικά καινούργια γκαλερί, είμαστε σχεδόν 5 χρόνων. Το πρόγραμμα μας είναι κατά βάση σύγχρονοι Έλληνες καλλιτέχνες και προσπαθούμε να ανοίξουμε ένα διάβλο με το εξωτερικό, γι' αυτό κάνουμε και διάφορα fairs στο εξωτερικό. Οι στάσεις μας είναι Μαδρίτη, Νέα Υόρκη και Βασιλεία κάθε χρόνο, από το Μάρτιο μέχρι το καλοκαίρι. Εδώ έχουμε ατομική παρουσίαση της Βαλεντίνας Μπαρτολίνη. Δουλεύει μόνο σχέδιο σε χαρτί. Τα θέματα της συνήθως πηγάζουν από το background της στη φιλοσοφία. Η συγκεκριμένη σειρά βασίζεται η ίδια την περιγράφει σαν μια αυτοματοποιημένη γραφή, δηλαδή χωρίς να σκέφτεται ότι πηγάζει από το υποσυνείδητό της και τα ταξίδια τα οποία έχει κάνει τελευταίο διάστημα, τα οποία κατά βάση είναι στην Ασία, γι' αυτό και το χαρτί είναι χειροποίητο από την Ταϊλάνδη. Σε προηγούμενη σειρά χρησιμοποιούσε χειροποίητο χαρτί από τον Μπουτάν, οπότε αντίστοιχα η θεματολογία αλλάζει και η προέλευση του χαρτιού, όπως αλλάζει και οι μικρές λεπτομέρειες. Δηλαδή εδώ όντως μπορούμε να δούμε το τελευταίο της ταξίδι που ήταν στην Ιαπωνία. Αρκετά χαρακτηριστικά. Ακριβώς. Ταυτόχρονα, παρόλο που μπορούμε να μιλήσουμε για μια απεικονικιστική ζωγραφική σε χαρτί, έχει μεγάλη δόση σουρεαλισμού. Το οποίο το χρειαζόμαστε και όλοι. Δηλαδή θα μπορούσε να είναι και ένας σχολιασμός στο τι ζούμε γενικότερα. Να το θέσω έτσι. Και ετοιμάζουμε και την ατομική της έκθεση στην γκαλερί τον Ιανουάριο του 2026. Θα είναι η πρώτη μας έκθεση του 2026. Αυτά. Τέλεια, ευχαριστούμε πάρα πολύ.